μένετε στην παρέα μας και είμαστε έτοιμοι να υποδεχθούμε ένα κορίτσι που εγώ αγαπώ πάρα πάρα πολύ. Μαζί μας είναι η Μαντώγα Στεράτου. Όσο τίποτα σε θέλω, όσο δεν φαντάζεσαι. Νάτο το κορίτσι, ομορφιά μου, κορίτσι μου. Ξέρεις πόσο πολύ ανυπομονούσα να σε δω. Πάρα πολύ καιρό. Να σου πω καλή επιτυχία και όλα να είναι όπως ακριβώς τα θέλεις, ήρεμα και ωραία. Τι κορίτσι είναι αυτό. Ομόρφησες πάρα πολύ. Αλήθεια. Παιδιά, σήμερα δεν γίνεται, θα κάτσω δίπλα. Τα γυαλιά είναι για το styling. Όχι, τα γυαλιά είναι γιατί δεν βλέπω τίποτα. Τι με ξέρεις να καταλαβαίνεις. Πρέπει να πάω στο γιατρό καταρχήν, γιατί δεν ξέρω μετά τη δεύτερη εγκυμοσύνη που λένε ότι ανεβαίνει η μοιοπία και όλα αυτά. Μάλλον κάτι τέτοιο έχω πάθει και δεν βλέπω. Λέω εντάξει, να μην τη βλέπω τη γυναίκα τώρα να έρθει μετά από καιρό. Δεν λέει. Πριν πόσα χρόνια ήμασταν μαζί, Μαντώ μου? Ήμασταν μαζί το 16-17. Πόπο! Πόπο! Ναι. Εγώ εντάξει, δημοσίως πολλές φορές έχω πει για σένα. Ένα πολύ γλυκό, εργατικό κορίτσι που... Τώρα τι σημαίνει αντρική συμπεριφορά? Τίποτα. Μια έντιμη συμπεριφορά. Δεν ξέρεις έχει τι... να κάνει με άντρες και γυναίκες. Έχει να κάνει με την εντιμότητά σου. Καταλαβαίνω πώς το λες αυτό. Είμαι λίγο γορκόρτσο, ρε παιδί μου. Αυτό που μου λέγανε πάντα. Και ξέρεις, καμιά φορά αυτό στην τηλεόραση ή στα social media λίγο παρεξηγείται. Περιμένεις, ας πούμε, από μια ξανθιά, μια ευπαρουσίαστη, ας πούμε, κοπέλα, να είναι λίγο κομιλφό. Αυτό ήταν πάντα που με δυσκόλευε κιόλας εμένα στην τηλεόραση, που μου λέγανε μη καμπουριάζεις, ρε παιδί μου, λίγο, μίλα λίγο πιο θηλυκά, να είσαι έτσι, να είσαι αλλιώς. Και πέρα αυτό με έφερνε σε σύγκρουση, ναι, με γιατί έτσι το αυτό που είμαι. Αυτό σου. Καθόλου, ρε Σφέη, και το ξέρεις τι, πέρασαν χρόνια μέχρι να το καταλάβω, αλλά... Έχεις όμως και μια πολύ θηλυκή και γυναικεία πλευρά. Κάποιες στιγμές, δεν είναι. Ένας άνθρωπος έχει και τις στιγμές του. Βγήκε τώρα, από τότε που δηλαδή έγινα μάνα. Αλήθεια. Δεν ξέρω, ναι, γύρισε όλο το πράγμα και είμαι πιο θηλυκή, νομίζω. Δεν είμαι τόσο... Πώς θα το πω... τόσο χύμα. Δεν είναι χύμα, αναγκαστικά.